Δοκιμάσαμε γλυκάκι. Δεν μπορώ να πω ψέματα. Να, εδώ. Και είναι πράγματι πάρα πολύ νόστιμο. Και μας ορκίστηκε 80 θερμίδες το κομμάτι. Βέβαια, αναλόγως το κομμάτι. Είναι και μικρό το κομμάτι που έκοψα, έτσι. Δεν είναι καμιά κομματάρα τύπου παντόφλα. Οπότε εντάξει, δηλαδή το πιστεύω ότι είναι 80 θερμίδες. Είναι 80 θερμίδες, μα δεν έχουμε βάλει τίποτα γαλατάκι, λίγο σοκολάτα, λίγο φρουκτόζι, ένα γιαουρτάκι. Και εσύ έσπασα τα 2 αυγουλάκια Ελένη μου για να πάρω την πρωτεΐνη, η οποία πρωτεΐνη δεν παχαίνει. Ανεβάζω να κάνω μια σφιχτή μαρέγκα. Εγώ είμαι τη σχολή του Μισελ Ρου. Ο Μισελ Ρου τι έλεγε? Ότι η μαρέγκα δεν θέλει πολύ στο φουλ την ταχύτητα για να φουσκώσει η μαρέγκα, γιατί είναι πλασματικός ο αέρας. Θέλει σιγά σιγά. Τώρα το έχω λίγο τσιτώσει μόνο και μόνο γιατί είμαστε στον αέρα. Ναι. Βάζω τώρα τις ζελατίνες μου αφού τις στραγγίξω καλά. Αυτές που θα τις βάλεις τώρα? Θα τις βάλω μέσα στην σοκολάτα. Στραγγίζω. Αυτές θα βάλεις στο νερό που βγάλανε? Όχι, όχι. Τις ζελατίνες. Έχουν φουσκώσει, έχουν μουλιάσει που ήταν φύλλα. Τις βάζω εδώ και σιγά σιγά θα αρχίσουν να εξαφανίζονται. Εντάξει. Αυτό με τις ζελατίνες ποτέ μου δεν το κατάλαβα. Ένα μουσάκι, ένα μουσι είναι απλό, το οποίο όπως είναι τώρα για να το σταθεροποιήσουμε, γιατί το γιαουρτάκι βγάζει το υγρό του Ελένη μου, βάζουμε τις ζελατίνες και να μας μείνει το γλυκό. Πολύ εύκολα να έχουμε ένα γλυκάκι Ελένη στο ψυγείο μας για φίλους. Λοιπόν, η μαρέγκα έχει γίνει, βάζω και το γιαούρτι. Εδώ, συγγνώμη να το δείξω. Βάζω το γιαουρτάκι εδώ μέσα. Πάλι εξαιρετική γιαούρτι, την αγαπώ πολύ, ασβέστιο, δόντια, νύχια, στα οστά μας κάνει καλό ασβέστιο, δόντια, νύχια και κόκαλα. Τα λέω στα παιδιά και μου έχει μείνει. Να μας τα λέτε σε εμάς, τα θέλουμε να τα ξέρουμε αυτά. Εξαιρετική γιαούρτι, να δεις πως αλλάζει χρώμα. Έχει γίνει μαρέγκα, μέχρι, μην το κλείνεις. Όνειρο. Εδώ είμαστε. Τέλεια. Δεν ξέρουμε εδώ να ζωντανέψει, θα σε πιάσω από τα αυτή και θα σου πω πότε πάρτες, Αυτό σου λέω μόνο. Πού ήρθες στο δικό μου πλατό, να κοιμηθείς, να ξεκουραστείς, να ξεκουραστείς αλλού. Εγώ σε θέλω με τη φωνή σου, τη ζωηρή, τη ζωντανή. Είμαι παιδάκι, είμαι 7 χρονών, μου κάνεις μάθημα. Μα είναι δυνατόν να μου μιλάς έτσι? Θα μου μιλάς και θα με παρασύρεις. Όπως και την τελευταία φορά. Τέλος. Δεν μπορώ. Ακολούθησε το τόνο της φωνής μου. Περίμενε. Λοιπόν, πάμε παιδιά, 1-2. Έχουμε βάλει λοιπόν τη λιωμένη σοκολάτα, ρίξαμε μέσα και τη ζελατίνη που τις είχαμε τόση ώρα μουλιάσει στο νερό. Ναι. Το έχουμε ρίξει μέσα στη σοκολάτα. Ανακατεύουμε. Μαθήματα μαγειρικής από Ελένη Μενεγάκη δεν μπορώ να το βγάλω. Περίμενε. Μη μου λες τέτοια. Θα το πάρουμε από εκεί κατευθείαν. Σιγά μη σκάσουμε. Και παίρνουμε και τη μαρέγκα. Κλακ. Ωραία, ωραιότατα. Και κλακ. Προσκυνώ. Έτσι. Υποστηρίζομαι, εύχομαι, ελπίζω και πιστεύω. Τι? Να μην μου πάρει τη δουλειά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πάμε εδώ να το στρώσουμε, Ελένη. Ο καθένας το είδος του. Ο Λουμίδης του καφέδες, αγαπώ, είσαι φανταστική. Πάμε. Εδώ. Φύγαμε, δικό σου. Ένα ανακάτεμα, μην το χάσουμε. Βάζω ένα ελαφρύ ανακατέμα. Εδώ. Ελαφρύ το ανακάτεμα να κρατήσει, έτσι, να κρατήσουν τα bubbles, ο αέρας από τη μαρέγκα. Μάλιστα. Ανακατεύω. Εδώ. Ξανά το ίδιο. Ωραία. Και είμαστε πολύ. Τι είμαστε, μωρέ, τι είμαστε? Δυνάμωσε λίγο, σου λέω. Τι είμαστε? Δεν είμαστε. Λοιπόν, είμαστε. Εντάξει, το έχουμε. Έτσι, μπράβο. Βάζω την μουσ, Ελένη μου. Ωραία. Αυτό είναι. Εύκολο. Πολύ εύκολο. Και τι κάνουμε, να το βάζω στο ψυγείο? Δυνάμωσε λίγο, δεν μπορώ. Δυνάμωσε. Το βάζουμε λοιπόν, παιδιά, στο ψυγείο. Πάμε. Είναι έτοιμο. Παγώνει. Μία ωρίτσα, είναι σχεδόν έτοιμο. Εντάξει, για να δούμε τι έχει. Κάτι μου κάνουμε χώρο. Έχει και ένα ωραίο εδώ. Πάμε. Και θα φτιάξω και το... Ξέχασα ότι σας έχω από πίσω. Ναι. Θα φτιάξουμε και τη σάλτσα μας αυτή που σου αρέσει. Τη βλέπω που σου αρέσει και την κάνει και ο Βασίλης. Είναι ένα εύκολο κουλί. Τι είναι? Κουλί? Κουλί λέγεται. Είναι η σάλτσα. Κουλί. Είναι κουλί η σάλτσα? Δεν το συζητώ. Κουλί το λέμε και καλά ότι είναι μια άβραστη σάλτσα. Παίρνουμε το φρούτο, λίγο φρουκτόζι, λίγο χυμό λεμονιού και είναι έτοιμο. Τώρα επειδή μου το φάγατε, θα βάλω και τα υπόλοιπα εγώ μέσα. Ναι, εγώ το έφαγα. Δεν το φάγανε αυτό. Το μάγκο το φάγα μόνη μου. Από την τάρτα, εντάξει, όλοι δοκιμάσαμε. Πες μου, ήταν ωραία η τάρτα. Μια κουταλιά φρουκτόζι, τη βάζω εδώ, Ελένη. Έλα, δεν βγαίνει. Τώρα τη φρουκτόζι γιατί χρησιμοποιείς τόσο πολύ? Πάει καλύτερα στα γλυκά ή το κάνεις για να μειώσω τις θερμίδες. Έβγαλα τα μάτια μου και με χαρτί και μολύβι να φτάσω ένα γλυκό στις 850 θερμίδες. Τι εννοείς, το ταψί? Το ταψί όλο. Οπότε το τρως 850 θερμίδες άφθονα. Αν βάλω ανανά μέσα,
μαζί με τη Λουίζα, γιατί ο ανανάος του ή άλλως μας βοηθάει και χάνουμε, όσο το τρως θα δυνατήσεις. Okay? Δηλαδή, άμα θα φάω έναν ανανά ολόκληρο, θα λιώσω. Εντάξει, υποτίθεται ότι όλα αυτά βοηθάνε. Λίγο χυμό λεμονιού να μην οξυδώνεται το φρούτο και να κρατάει όλες τις βιταμίνες που έχουμε πει ότι τι μας δίνουν, Ελένη. Μας δίνουν πολύ ενέργεια. Έρχομαι. Γιατί δεν έχω μεγάλο καλώδιο για να σου δώσω. Παράω. Πάμε. Αλέτο. Ωραία. Είμαι έτοιμος και με αυτό λοιπόν ακριβώς θα περιχύσουμε σε μία ωρίτσα, 45 περίπου λεπτά, το γλυκό μας. Έχουμε μία τούρτα σοκολάτα με Λουίζα και μάγκο, με 800 θερμίδες, 850 θερμίδες, δεν είμαι ειδικός, αλλά εκεί και κοντά είναι. Οπότε αναλόγως στο κομμάτι 80 με 100 θερμίδες. Άφανα στο ψυγείο μας. Την επόμενη φορά που θα έρθεις, θα είσαι ξεκούραστος, θα έχεις φάει μια τέτοια τούρτα ολόκληρος να πάρεις όλη την ενέργεια της τούρτας. Γιατί όπως μου έλεγες προηγουμένως, το μέλι και θωρακίζει τον οργανισμό, αλλά και δίνει ενέργεια. Δεν έφαγες μια κουταλιά μέλι πριν έρθεις. Τίποτα σήμερα. Και εμένα μου στείλανε χθες κάτι μέλι από την Κρήτη, παιδιά, εδώ στην εκπομπή. Δεν ξέρω, μου φαίνεται, έμαθα ότι ο κύριος που τα έστειλε από την Κρήτη έστειλε σε διάφορους εδώ πέρα μέσα στο μαγαζί, στον Α1 σε εμάς. Τι μέλι ήταν αυτό, τι μέλι από τα σφακιά της Κρήτης. Αριστούργημα, να είναι καλά. Τον έπαιρνα τηλέφωνο χτες, αλλά δεν απαντούσε. Θα σε δω την επόμενη φορά με, αν θες, κολατσό για παιδιά. Τι λες? Μ' αρέσει πάρα πολύ η ιδέα σου. Ωραία. Να περιμένουν όλοι να δούμε κολατσό για παιδιά, δεκατιανό και όλες τις λύσεις. Σας αγαπώ πολύ, καλοκαρδισμένοι πάντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και την επόμενη φορά δυναμώνουμε. Θα πάρεις το μέλι σου.